Για πες μου, Σεμπαστιέν, γιατί είσαι τόσο ανήσυχος? Μήπως έκανες καμιά κουταμάρα? Θα σου πω, δεν είμαι βέβαιος βέβαια. Εδώ να φτάσουμε στον καράζ. Τέτοιο χιόνι δεν ξαναείδα ποτέ στη ζωή μου. Φρεντερίκ, μη σε μουσκεμα. Άσε με να σε σκουπίσω. Όχι, ευχαριστώ, δεν χρειάζεται. Θα σκουπίσω μόνο. Όχι, άσε με. Έχει δίκιο η Ελεονόρα, Φρεντερίκ, είσαι μουσκεμα. Και είσαι και λεπτούλης. Πρέπει να προσέχεις. Αν αρπάξει καμιά πνευμονία, εδώ είναι πολύ δύσκολο να φέρουμε γιατρό. Δεν πειράζει, θα το φροντίσω εγώ. Ήμουν νοσοκόμα. Τα βλέπεις, Φρεντερίκ. Η οφειλία θέλει να σε φροντίσει. Μα εγώ δεν θα την αφήσω. Είσαι παγωμένος, Φρεντερίκ. Εσύ που είσαι τόσο ζεστός. Καλά, δεν μπορεί να πάει να αλλάξει ρούχα μονάχος. Πώς, βεβαίως, πάω. Πάω αμέσως. Απέσιος καιρός. Άραγε ξέρει τίποτα από τρακτέρ αυτό το νιάνιαρο. Και εσύ πρέπει να στεγνώσεις. Μπα, δεν βαριέσαι. Δεν είμαι από ζάχαρη. Πες μου ένα πικέτο κοντά στο τζάκι. Πολύ ευχαρίστως. Οφειλία, έλα από εδώ. Θέλω να σου πω κάτι. Παίζεις καλύτερα από μένα. Εδώ και λίγο καιρό μου φαίνεται ότι αυτός ο Φρεντερίκ δεν σε πολύ τριγυρίζει, έτσι είναι? Έτσι είναι. Έχει φοβηθεί. Καλά κάνει. Τι σκέφτεσαι? Εσένα. Είσαι η μόνη γυναίκα που γνώρισε στη ζωή μου και δεν με κούρασε. Δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις. Θέλω να πω ότι δεν τρέχεις διαρκώς πίσω μου. Η πρώτη μου γυναίκα. Η οφειλία. Ναι, η οφειλία. Τι παράξενο. Έχω την εντύπωση ότι είναι νεκρή. Λοιπόν, η οφειλία έτρεχε όλο πίσω μου. Ξέρεις τώρα. Πάρε με μαζί στο κυνήγι, κράτα μου το τουφέκι. Πω, τι βαρύ που είναι το τουφέκι μου. Μη χτυπάς το ζωάκι και τα λοιπά, κατάλαβες. Ήταν εξαντλητική. Ενώ εγώ. Εσύ είσαι πάντα στο σπίτι, δεν ξέρω τι κάνεις όλη τη μέρα και ούτε σε έχω ρωτήσει ποτέ, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Δεν ρωτάμε ποτέ ούτε εσύ ούτε εγώ. Το βρίσκεις σωστό αυτό? Είναι σωστό. Μισώ τις ερωτήσεις όπως και εσύ. Φαντάζομαι ότι θα γνώρισες τη ζωή σου νιάνιαρα σαν τον Φρεντερίκ. Και πιο έξυπνος μάλιστα. Ναι. Τι σημασία έχει? Δεν τον βαριέσαι? Ούγκο, είμαι πολύ ευχαριστημένη που είμαι γυναίκα σου. Τότε ας μην ξαναμιλήσουμε για αυτό το θέμα. Ούγκο, δεν σκέφτηκες ποτέ ότι μπορεί και να σε απατήσω? Πότε? Μπορείς να μου πεις το γιατί? Είναι πολύ απλό. Αν με απατήσεις, θα σε σκοτώσω. Αν σε σκοτώσω, μια και είμαι δίγαμος και χείρος, θα βρεθώ ξαναπαντρεμένος με την οφειλία. Και αυτό θέλω να το αποφύγω με κάθε θυσία. Και έπειτα γιατί να ανησυχήσω? Κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι και όσο κι αν κοιμάμαι βαριά. Τι όσο κι αν κοιμάσαι βαριά? Όχι, όχι, μην ανησυχείς. Δεν με απάτησες, Ελεονόρα. Δεν ανησυχώ. Να ξέρεις κάτι. Ένας απατημένος σύζυγος το ξέρει πάντα. Υπάρχει μια 8η αίσθηση που έχουν όλοι οι σύζυγοι που είναι ερωτευμένοι. Κι εγώ σ' αγαπώ, Ελεονόρα. Κι εγώ σ' αγαπώ. Άλλαξες, Φρεντερίκ. Έλα να κάτσεις κοντά μου. Θα παρακολουθήσεις μια παρτίδα πικέτο εκπληκτική. Να μην σας ενοχλώ. Δεν μας ενοχλείς. Κάτσε που να πάρει οργή στο ζητά η γυναίκα μου. Φοβάσαι τις γυναίκες? Ο Φρεντερίκ λατρεύει τις γυναίκες. Το ξέρω εγώ καλά. Κάτσε εδώ. Δεν θα μου ξεφύγεις, ξαδερφάκι. Τι? Θες δε θες, θα παρακολουθήσεις την παρτίδα. Έχει δίκιο η γυναίκα μου. Θα πάρεις ένα μάθημα. Μα γιατί τρέμεις? Άρρωστος είσαι? Όχι, είμαι πολύ καλά. Μόνο που εδώ κοντά στο τζάκι κάνει πολύ ζέστη. Δεν περνάει η ώρα, δεν βάζουμε να ακούσουμε λίγη μουσική? Πολύ ευχαρίστως. Πάω να φέρω κι άλλους δίσκους. Αγάθη, τι θέλεις, γλύκα μου? Σ' αρέσει αυτό το ζακετάκι το μορουδίστικο που πλέπω? Ωραία είμαι. Τι το θες? Έτσι το θέλω. Αγάθη. Τι είναι, χρυσό μου? 9 μήνες περνάνε ώσπου να γεννηθεί ένα παιδί. Ναι, γλύκα μου. Αγάθη, σ' αρέσει ο χορός? Με συγχωρείς, Σεμπαστιάν. Γιατί ρωτάς οφειλία, τι σε νοιάζει? Έλα να χορέψουμε, Αγάθη. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω, Αγάθη? Περιμένω μωρό. Τι? Τι έμαθες? Τίποτα, η οφειλία τρελάθηκε. Η οφειλία περιμένει παιδί. Φυσικά είναι δυστύχημα, μα είναι και μεγάλη χαρά, Ούγκο μου. Το όνομα των Φάλτσεν δεν θα σβήσει, θα διατηρηθεί. Οφειλία, περιμένεις παιδί? Γι' αυτό ήσουν αδιάθετη αυτές τις μέρες. Ναι, και θα το βγάλω Ζιλιέν. Ζιλιέν Φάλτσεν, ωραίο όνομα. Μόνο που θα έχουμε ιστορία. Μα τι λέτε! Εγώ δεν έχω αγγίξει την οφειλία από τότε που χωρίσαμε. Ποιος είναι ο κακούργος? Καλά, μην θυμώνεις, Ούγκο, μην θυμώνεις. Θα επανορθώσω. Έλα εδώ, Σεμπαστιέν. Μην κρύβεσαι πίσω από την δουλειά. Όχι, δεν κατεβαίνω. Φοβάμαι να πνίξει ο Ούγκο. Μα γιατί κάνεις έτσι, Ούγκο, δεν καταλαβαίνω. Αφού σου είπα ότι θα επανορθώσει. Θα επανορθώσει. Πώς θα επανορθώσει, ηλίθιε, αφού είναι γυναίκα μου? Α, σε αυτό δεν φταίω. Εγώ εσύ φταίω. Έλα εδώ. Όχι, δεν έρχομαι. Σε παρακαλώ, μη φωνάζεις μπροστά στην οφειλία. Το παιδί μου θα γεννηθεί φοβιτσιάρικο ή κομπλεξικό. Σεμπαστιέν, το παρακάνεις. Τι δουλειά σα παρακαλώ τώρα? Σα χρειάζεται ένα μωρό μέσα σε αυτό το πείραμα. Ναι,
Συγκινούμε μόνο με τη σκέψη ότι ο Χοντροούκο θα αναγνωρίζει το παιδί μου στην αγκαλιά του. Θα σε τσακίσω, παλιά μου! Το έλεγα πάντα! Σεμπαστιέν, δεν είσαι έντιμος άνθρωπος. Είσαι άθρησκος και αποστάτης. Μαζί με εσένα μπήκε στο σπίτι μας η ντροπή και η δυστυχία. Ο Θεός. Εσείς, Κασμά! Μη φωνάζετε! Ούκο, είσαι κυνικός. Γιατί δηλαδή ήθελες να στερήσεις τη γυναίκα σου τη χαρά της ζωής? Ποιος θα τη φρόντιζε, αν ο Φρεντερίκ δεν με έκανε να την προσέξω? Πάλι ο Φρεντερίκ! Ο Φρεντερίκ δεν φταίει, μην είσαι άδικος. Ελεονόρα, σε παρακαλώ! Μη φωνάζετε, σας είπα! Μη μου πειράζετε, Σεμπαστιέν, ήταν πολύ καλός μαζί μου. Τόσο καλός όσο και ο Ρίγκαρντ. Ποιος είναι ο Ρίγκαρντ? Μα αυτός είναι αγροφύλακας! Καλό κι αυτό, κι ο αγροφύλακας! Μα δεν τρέπεσαι, Οφηλία. Συμφωνώ κι εγώ μαζί σου, Ούγκο. Εγώ ήλπισα ότι θα ήμουν ο πρώτος. Δηλαδή ο δεύτερος. Με δεν με ρώτησες, Σεμπαστιέν, δεν στο έλεγα. Μην λες, αγάπη μου, σε συγχωράω. Και τι συγχωρείς, μωρέ. Καλός είναι ο αδερφός. Αναλαμβάνω την ευθύνη της Οφηλίας. Θα τη φροντίζω εγώ. Καταλαβαίνω. Θα φροντίζω εγώ για όλους. Εσύ δεν είσαι ο νόμιμος σύζυγος. Α, καλός το Φρεντερίκ. Γιατί είσαι κρυμμένος, Σεμπαστιέν? Μόνο εσύ έλειπες, Φρεντερίκ. Μα γιατί έχει τρυπώσει εκεί ο Σεμπαστιέν? Για να γλιτώσει από τα χέρια μου. Μόλις ξετρυπώσει, θα το σκοτώσω. Η Οφηλία περιμένει παιδί. Αυτός είναι ο πατέρας. Η Οφηλία? Και γιατί? Τι γιατί? Μην ανησυχείς, Φρέντερικ, θα καλμάρει ο Ούγκο. Αν με σκοτώσει, το παιδί που θα γεννήσει η Οφηλία θα είναι ορφανό. Αγαθή, έλα πάμε. Πρέπει να κουβεντιάσουμε. Πάμε, μα εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Οφηλία μου, Οφηλία μου, δεν μπορούσες να το κρατήσεις μυστικό, ε? Γιατί το είπες? Α, δεν βαριέσαι. Τώρα πια δεν θα τριγυρνάς μόνοι στους δρόμους, ε? Θα είμαστε δυο. Έλα, έλα. Έλα, πάμε κι εμείς. Πάμε, αλλά δεν θα είμαστε δυο, θα είμαστε τρεις με το μωρό. Αχ, δεν αντέχω πια. Φτωχέ μου, Φρεντερίκ. Στιγμές, στιγμές, αγάπω. Ελεονόρα, βοήθησέ με. Βοήθησέ με να σε κάνω ευτυχισμένη. Βοήθησέ με να σε καταλάβω. Αυτό το περίμενα. Τώρα ζητάς να με καταλάβεις. Μα μικρέ μου, Φρεντερίκ, ξέρεις γιατί έφυγα από το Παρίσι, το Λονδίνο και τη Στοχόλμη? Ξέρεις για ποιο λόγο ζω σε έναν έρημο πύργο στα 28 μου χρόνια? Όχι, δεν το ξέρω. Γιατί οι άντρες που γνώρισα δεν ζητήσανε τίποτα άλλο από αυτό. Να με καταλάβουν. Αυτή είναι η γενιά σας. Και είναι κακό αυτό? Σε παρακαλώ. Νομίζω ότι οι γυναίκες θέλουν να τις καταλάβουν. Καθόλου, μωρό μου. Αυτό δεν τις απασχολεί. Εγώ, σαν γυναίκα, δεν έχω τίποτα να σας εξηγήσω. Και αυτό το κατάλαβε ο Ούγκο. Αν μάθει ότι τον απατάω, δεν θα θελήσει να καταλάβει τίποτα. Θα με σκοτώσει. Με ταΐζει, μ' αγαπάει και αυτό είναι όλο. Αν αυτό σε ικανοποιεί, τότε... Τι θες να πεις για τις νύχτες που περνάμε μαζί? Δυστυχώς δεν ζεις 5 χρόνια στο Παρίσι χωρίς να μάθεις τίποτα. Μαθαίνεις τους άντρες, την πλήξη και την υποκρισία. Δοξάζω το Θεό λοιπόν που μου διάλεξε μια τέτοια σπουδαία σύζυγο. Εκτός από μερικές μικροέννοιες, όπως ανάγκασε τον Ούγκο να με καταδικάσει εις θάνατον, κατά τα άλλα φροντίζει και για το φαΐ μου. Για ποια μιλάς? Μα για σένα. Εδώ και λίγες μέρες έμπαιναν ενόχλητα σε αυτό το δωμάτιο χτυπώντας τις πόρτες. Τώρα ζω στις Οφίτες με τη σύζυγό μου που είναι σε ενδιαφέρουσα κατάσταση, αποφεύγοντας τον Ηρώδη. Τον Ούγκο ήθελα να πω. Εγώ τα βρίσκω πολύ διασκεδαστικά όλα αυτά. Τα έχω συνηθίσει. Τώρα, κοίτα τι σου έφερα. Έκλειψα αυτό το πουλόβερ του Φρεντερίκ. Αυτός έχει πολλά. Α, πολύ ωραίο πουλοβεράκι. Έκλειψα και ένα για μένα. Τώρα μου έρχεται λιγάκι μεγάλο, μα σε 2 μήνες θα είναι ό,τι πρέπει. Άσε με να ελπίζω ότι θα έχει καλμάρει ο Ούγκο μέσα σε 2 μήνες και ότι θα πλέκεις κοντά στο τζάκι. Μαζί με τις 2 κουνιάδες σου. Αυτό δεν με ενδιαφέρει. Μ' αγαπάς, Σεμπαστιέν? Και βέβαια σ' αγαπώ. Έτσι, μπράβο. Έλα να κρυφτούμε, Οφηλία μου. Να, εδώ πίσω από τις κουρτίνες. Γιατί τρέμεις έτσι από το φόβο σου, Φρεντερίκ? Σου συνέβη τίποτα? Βρήκες κανένα πτώμα? Ψάξανε τις βαλίτσες μου. Τα πράγματά μου. Ποιος? Ποιος άλλος? Είσαι τρελός. Αυτά δεν τα συνηθίζει ο Ούγκο. Αυτός είναι ικανός για όλα. Ο Σεμπαστιέν και αυτή η φουκαριάρα κρύβονται στη Σοφίτα. Και δεν τολμάνε να ξεμητήσουνε. Φοβούνται αυτό το κτίνος. Όσο για την Αγάθη, αυτή δεν θα βάζει ποτέ το πόδι της στο δωμάτιο αρσενικού. Λοιπόν, στο λέω, αυτός ήταν. Έψαχνε για γράμμα δικό σου, για μια απόδειξη. Αχ, εκεί καταντήσαμε. Ζούμε σαν κυνηγημένοι. Ένα σαδιστής και μια γριά μανιακή με την ιστορία κατατρέχουν τους μοναδικούς φυσιολογικούς ανθρώπους μέσα σε αυτό το σπίτι. Η Οφηλία και ο Σεμπαστιέν δεν είναι και τόσο φυσιολογικοί. Μην τραγικοποιείς τα πράγματα. Ο Ούγκο θα συγχωρέσει πολύ γρήγορα τον Σεμπαστιέν. Κατά βάθος τον αγαπάει πολύ.
Όσο για τις βαλίτσες σου, μπορεί να τις ψαχούλεψε καμιά υπηρέτρια. Όλο γελάς εσύ. Μα τι αστείο βρίσκεις. Και έπαψες να λογαριάζεις τον Ούγκο, ε. Μου πιάνεις το χέρι απρός του. Μου ρίχνεις και ματιές. Μα δεν πέρασε πολύ καιρός που μου παραπονέθηκες για την αδιαφορία μου. Αυτό ήταν πριν. Τι πριν? Πριν δολοφονήσεις τον Κίντερ. Τότε κατάλαβα ότι ο άντρας σου είναι τρελός. Σε παρακαλώ, Φρεντερίκ, συχαίνω με τα μεγάλα λόγια. Κι εγώ συχαίνω με τους φόνους. Τότε είναι πολύ απλό. Ας σταματήσουμε αυτή την ιστορία. Θα μείνουμε δύο καλοί φίλοι. Σ' αγαπώ, Ελεονόρα. Το παραδέχομαι, φοβάμαι. Και γιατί να μην φοβάμαι, δηλαδή? Γιατί να θέλω να πεθάνω, δηλαδή? Να παίρνεις τη νύχτα ένα κυνηγετικό όπλο στο κρεβάτι σου. Και κάτι άλλο. Αν καμιά μέρα ο Ούγκο έρθει στην καμαρά μου, πού να ξέρω αν έρχεται να μου μιλήσει για τα χωράφια του ή για να με στραγγαλίσει. Σε αυτή την περίπτωση, μάλλον θα στραγγαλίσει εμένα. Τι λες? Οι συναισθηματικοί στραγγαλίζουν τις γυναίκες τους. Οι δυνατοί στραγγαλίζουν τον εραστή. Μα ο Ούγκο δεν είναι θηρίο. Ο Ούγκο με έναν αγγλικό μωράκι που έχει ανάγκη να το φροντίζω. Ελεονόρα, σου μιλάω σοβαρά. Πρόσεξες πώς με κοίταζε σήμερα στο τραπέζι. Α, για να σου πω, Φρεντερίκ, σε λυπάμαι. Μα σε ειδοποίησα ότι έπρεπε να φύγεις πριν πέσει το χιόνι. Τι φταίω εγώ αν ο άντρας μου είναι νευρικός και εκνευρίζεται με το παραμικρό? Σε πήρε με κακό μάτι, τι να σου κάνω? Γιατί έσβησε το φως? Ανάψε τα φώτα, τι αηδίες είναι αυτές! Φρεντερίκη, γιατί σκαρφώρεσες πάνω στην ντουλάπα? Και εσύ, Ούγκο, παράτα το τουφέκι, μην είσαι γελίος! Λοιπόν! Τι λοιπόν? Θα κατέβεις από την ντουλάπα, ναι ή όχι? Πώς, ναι! Αμέσως κατεβαίνω. Τι κάνεις εδώ, Φρεντερίκ, τέτοια ώρα? Ήρθες να πιεις κονιάκ? Και εσύ, Ελεονόρα, μήπως άκουσες τίποτα παράξενους χτύπους? Εγώ ξύπνησα μόλις σηκώθηκες. Ένας Φάλσεν δεν κοιμάται ποτέ χωρίς τη γυναίκα του. Έχεις καλή ακοή. Καταπληκτική. Λοιπόν, Φρεντερίκ, γιατί τριγυρνάς τη νύχτα? Μήπως ψάχνεις να βρεις την Οφηλία και τον Σεμπαστιάν? Δηλαδή άκουσα κάποιο θόρυβο. Σηκώθηκα από το κρεβάτι. Ήρθα εδώ και την ίδια στιγμή ήρθε και η Ελεονόρα. Αναρωτιόμαστε. Θα τους βρω εγώ αυτούς τους δυο. Πού θα μου πάνε? Κι άμα τους βρω. Ωχ, Θεέ μου. Μπα, εδώ είσαστε κρυμμένοι. Εδώ, πίσω από τις κουρτίνες. Ελάτε αμέσως εδώ, γιατί αλλιώς θα σε σκοτώσω για τους δυο. Ούγκο, άσε το πιστόλι. Έχεις αρκετή δύναμη, δεν σου χρειάζεται το τουφέκι. Καζόμαστε. Και τώρα, Φρεντερίκ, θα δεις τι παθαίνουν αυτοί που απλώνουν χέρι σε ό,τι μου ανήκει. Ο Ούγκο μοιάζει με τον Κιανοπόγωνα. Αυτό το ντουλάπι εκεί είναι σιδερένιο. Οι πρόγονοί μου κλείνανε εκεί τα άχρηστα σκυλιά. Αυτά που δεν κυνηγούσανε καλά. Τα σκυλιά, όσο κι αν ουρλιάζανε, δεν τ' άκουγε κανείς. Πολύ πρακτικό ντουλάπι. Να παρακολουθείτε. Πώς, ναι, ναι. Ούγκο, δεν θα το κάνεις αυτό. Μπράσο. Μπάτε μέσα! Ούγκο, δεν υπάρχει περίπτωση να συζητήσουμε την υπόθεση. Μπάτε μέσα, είπα! Και εσύ, Οφηλία! Πόπο, τη σκοτεινά που είναι! Ούγκο, ο Σεμπαστιάν είναι αδερφός μου. Μα αυτό είναι φρικτό! Είσαι ένας εγκληματίας! Και έπειτα, να πας να τα διηγηθείς στο Χόλμη. Και σε δύο μήνες να ξανάρθεις με την αστυνομία. Θα βρεις τον ντουλάπι αδιανό. Κανείς δεν θα σε πιστέψει. Όλοι ξέρουν ότι η Οφηλία έχει πεθάνει προπολού. Όσο για τον Σεμπαστιέν, αυτό ήταν ένα αχρίο υποκείμενο. Άλλωστε, μην είσαι σίγουρος ότι θα φτάσεις στο Χόλμη. Αρχίζει να μου χτυπάς τα νεύρα, αγοράκι μου. Λοιπόν, παράταμε. Σεμπαστιέν! Οφηλία! Οφηλία! Πώς μπορείς, Ελεονόρα, και τα έχεις αυτά? Είναι φρικτό. Σεμπαστιέν! Ελεονόρα, δεν μπορείς να του κλέψεις το κλειδί? Τι είναι αυτά που λες? Ούτε δύο μέρες δεν θα αντέξουν μέσα στο ντουλάπι. Μετά. Και η Αγάθη? Η Αγάθη υπακούει τυφλά στον Ούγκο. Και οι υπηρέτες? Υπακούν και φοβούνται τον Ούγκο σαν τον διάβολο. Πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια. Με κάθε θυσία. Πρέπει να φύγω και να ξαναγυρίσω αύριο. Πόσο απέχει ο πύργος από το χωριό? 5-6 χιλιόμετρα. Μα δεν θα τα καταφέρεις να φτάσεις εκεί. Ω Θεέ μου. Σεμπαστιέν! Πρέπει να τα καταφέρω. Αν μείνω θα με σκοτώσει. Θα το σκάσω από το παράθυρο του κάτω πατώματος. Φρόντισε εσύ, σε παρακαλώ, να τον απασχολήσεις. Φρεντερίκ, δεν θα τα καταφέρεις να φτάσεις εκεί. Όταν μπει αυτό το τέρας ο Ούγκο στη φυλακή, τότε θα έρθεις μαζί μου. Ναι, θα έρθω. Αντίο. Αγάπη μου. Αντίο. Και σε οικετεύω. Πρόσεχε.
Σεμπαστιέν! Ω Θεέ μου, τι να γίνει! Σεμπαστιέν! Σεμπαστιέν! Κανείς σας δεν έχει μυαλό εδώ μέσα! Α, δεν ήμουνα εγώ, δεν θα ξεκόλα για αυτός ο Φρεντερίκ. Μπρος! Βγάτε έξω εσείς οι δυο! Τι καθόσαστε! Μπρος! Μπρος! Έξω, δε! Κάτε, ερχόμαστε! Είναι βαθύ το ντουλάκι! Γκίτερ! Γκίτερ! Έλα εδώ! Φέρε ξύλα να ανάψουμε τον Τζάκι! Ο Γκίτερ δεν πέθανε! Αστεία το έκανε ο Ούγκο! Ναι, μας την έσκασες, αλλά εμείς όλοι πιστέψαμε ότι είχες τρελαθεί, Ούγκο. Ούγκο, αυτή τη φορά τρόμαξε κι εγώ στα αλήθεια. Έλα, αγάπη μου. Εσύ. Η κυρία έκανε ωραίο περίπατο. Ποια κυρία? Α, εσύ είσαι Γκίντερ, για τη μαμά μιλάς. Τσούρσε την καρέκλα της κοντά στο Τζάκι. Ωραίος καιρός σήμερα, Δεσποινής Αγάθη. Τα πουλιά και λαϊδούσαν. Ο αέρας ήταν σαν ένας αναστεναγμός από τις θερμές χώρες. Καλά, καλά, βάλε τη μαμά κοντά στο Τζάκι όπως σου είπα. Ωραίο πράγμα η ζεστασιά του σπιτιού. Πολύ ωραίο, Γκίντερ, μα πήγαινε τώρα και άφησε μας μόνες με την Οφηλία. Μάλιστα, κυρία. Αλλά ρωτιέμαι, τι βιβλία διάβασε άραγε ο Γκίντερ όλο αυτό τον καιρό που κρυβότανε? Εν πάση περιπτώσει δεν είναι στα καλά του. Αλλά δεν πειράζει, ακόμα και οι φτωχοί έχουν το δικαίωμα να ονειρεύονται. Για το πλεχτό του μωρού, αυτή η πλέξη είναι μια ίσια, μια ανάποδη? Ναι, έτσι δεν σου είπα. Ανόητη πλέξη. Σε παρακαλώ, Φιλία, πάψε να μιμήσε το Σεμπαστιέν. Πήγαμε η Πασία με την Ελεονόρα. Σκεφτήκατε κανένα όνομα για το μωρό? Α, ναι, ναι. Σας αρέσει το όνομα Ρεμί? Ε, εσύ τι λες, Ελεονόρα? Γιατί όχι. Ρεμί, γιατί να δώσετε όνομα γαλλικό στο παιδί σας? Εσείς είσαστε Σουηδοί, καθαρό, Ρεμί. Επιτέλους, Αγάθη. Αυτό είναι το πρώτο κοπλιμέντο που μου κάνεις εδώ και 3 χρόνια. Να σε φιλήσω, Αγάθη μου. Γλυκέ μου, Σεμπαστιέν. Από τότε που συνέβη αυτό το γεγονός με την Οφηλία, σ' αγαπώ πολύ. Και όλα αυτά τα καυγαδάκια μας ήταν. Καυγαδάκια ήταν αυτά. Εσείς τρογόσαστε σαν 2 ζυζάνια. Να, ωραίο όνομα για το μωρό, αν είναι κορίτσι. Ζυζάνια. Ζυζάνια Φάλσεν. Όχι Φάλσεν, γλύκα μου. Ζυζάνια Φον Μίλχεν. Εγώ είμαι ο πατέρας. Πεινάω, πεινάω όλη την ώρα. Αχ, τι ευχάριστο πράγμα. Γιατί είναι ευχάριστο? Γιατί είναι και αυτό μια απασχόληση. Πεινάω. Όταν βλέπω τον ήλιο, πεινάω. Όταν βλέπω τον Ούγκο, πεινάω. Όταν περπατάω, πεινάω. Όταν μου πονάει το στομάχι, πεινάω. Γεια σου, Ούγκο. Σοδιά, θα είναι σπουδαία φέτος. Σπουδαίο όνομα για αγόρι. Σοδιάς. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι δίδυμα. Ζυζάνια και Σοδιάς. Ναι, ναι, μπράβο. Ζυζάνια και Σοδιάς Φάλσεν. Όχι, όχι. Ζυζάνια και Σοδιάς Φον Μίλχεν. Γιατί σε πειράζει? Με εκνευρίζει. Ο αδελφούλης με εκνευρίζεται. Εκνευρίζεται ο γλύκας μου. Τι θες, Γκίντερ? Ταχυδρομείο για τη Δεσποινίδα Αγάθη. Αυτό παράγεινε πια. Έρχεται κι άλλος ξάδερφος, ο Έρικ Έτιγκεν. Εδώ και 3 χρόνια ο καημένος ο Γκουντ. Εδώ και 2 χρόνια ο Βλαντιμίρ. Πέρσι ο Κριστιαν. Φέτος το χειμώνα ο καημενάκος ο Φρεντερίκ. Θυμόσαστε σε τι κατάσταση τον βρήκαμε στην άκρη του δάσους? Μόνο τα κουκαλάκια του. Δεν θα απομείνει πια νεαρός στη Σουηδία. Πώς να είναι άραγε αυτός ο Έρικ Έτιγκεν? Ενισάφη πια! Γιαγιά μίλησε! Στο θέατρο της Τετάρτης ακούσατε το έργο της Φρανσουέζ Σαγκά, «Πύργος στην Σουηδία». Μετάφραση και ραδιοφωνική προσαρμογή Δέσπος Διαμαντίδου. Έλαβαν μέρος οι καλλιτέχνες με τη σειρά που τους ακούσατε: Στέφανος Λινέος ως Σεμπαστιάν, Τζένι Ρουσέα ως Ελεονόρα, Άννα Παϊτατζή ως Αγάθη, Τίτος Βανδύς ως Ούγκο, Βέρα Ζαβιτσιάνου ως Οφηλία, Πέτρος Φυσούν ως Φρεντερίκ, Αθηνόδωρος Προύσελης ως Γκούντερ και Πόπι Μέγκουλα ως Γιαγιά.
Μουσική επιμέλεια Αργυρός Μεταξά. Τεχνική επιμέλεια Γιάννη Καρμπέρη. Ραδιοφωνική σκηνοθεσία Μινά Χριστίδη.